χρειάζομαι να με πάει να δω τα φανεράκια γιατί τον ονειρεύομαι όλη μου τη ζωή. Δεν με λυπάστε! Δεν είχατε ποτέ όνειρα εσείς! Θυμάμαι, είχα ένα όνειρο κάποτε. Είμαι άγριος κτηνοστέρας, τσαμπουκάς χοντρός και λέρας, ο πρώτος στην κορφή της μαύρης λίστας. Μα κι αν σπέρνω πανικό, τυχοχάτσο σου βλέρω, θα ήθελα πολύ να με πιανίστας. Κοίταξέ με στη σκηνή να παίζω Μοτσάρτ, να με δουν τα βάτα σολταδό. Αχ, θα ήμουνα σολίστας, πρώτο όνομα της πίστας. Ευχαριστώ, γιατί έχω ένα όνειρο κι εγώ. Έχει κι αυτός, έχει κι αυτός. Κι αν δείχνω τόσο σάπιος και κακός, με φοβά το κόσμος όλος, αλλά είμαι ονειροβόλος, γιατί έχω ένα όνειρο τρελό. Έχω λες, έχω σημάδια και πληγές όλο κακάδια. Τα κόμπλεξ μου πώς να σου περιγράψω. Έχω 6 δάχτυλα και μια μύτη σαν τολμά. Μα θα θέλα με κάποια να τα φτιάξω. Με φαντάζεστε με μια κόψη κυρία να κάνουμε βαρκάδα εμείς οι δυο. Ίσως μοιάζω κλιματίας, όμως είμαι αισθηματίας, γιατί έχω ένα όνειρο κι εγώ. Έχω κι εγώ, έχω κι εγώ, όπως όλοι κάνω όνειρα φτωχός. Αν κι όποιος με δει στριγλίζει, το παιδί μέσα μου ελπίζει και λέω ζήτω ο ρομαντισμός. Άλλος θέλει να ήταν ανθοπόλης, Άλλος κάνει για διακοσμητής. μήμος είναι αυτό και κάρτες φτιάχνει ο διπλανός. Βλέπει αυτός, ράβει αυτός, κούκλες παίζει ο πιο κακός. Ζωάκια από φύλλο μαζεύει ο ψηλός. Εσύ έχεις όνειρο. Σε μένα μιλάς? Ποιο είναι το όνειρό σου? Όχι, δεν τραγουδάω. Συγγνώμη. Έχω όνειρα στα αλήθεια και όχι αυτά τα παραμύθια. Φαντάζομαι ένα μέρος και τη χλίδα να έχω ένα πριβένισι και το χρήμα σαν βροχή να πέφτει και να πλώνω την αρίδα. Έχω κι εγώ, τα φανάρια και ψηλά έχω ονειρευτεί. Κι όσο βλέπω ότι έχω χάσει, χαίρομαι που το έχω σκάσει. Σαν όλοι σας κι εγώ έχω ονειρευτεί. Είμαστε άγριοι, Στριμμένοι, μα βαθιά ευτυχισμένοι. Και έχουμε ένα όνειρο στη γη. έχουν κι αυτοί. Έχω κι αυτοί, έχω κι εγώ.